Μου δώσει η μαμά μου καλάθι να κρατάω. Γρήγορα περπατάω στη αγιακά μου να πάω. Περνάω από το δάσος. Α! Έλαξα από το βάθος. Εκεί θα πάω να κάτσω, λίγο να ξαποστάσω. Θα πρέπει να προσέξω το σκούφο μου μη βρέξω. Σε εκείνο το ριάκι θα πιω λίγο νεράκι. Ξέρω πως πρέπει να αργαστώ για να μη στο δάσος βραδιαστώ. Και έρθει ο λύκος που πεινάει, τι αγιάς μου το φάει να φάει. Κελάει δουρέτα πουλάκια, έχει 2.000 ζωάκια. Γύρω η ωραία φύση, κοίτα λες και έχει υπερφύση. Το καλάθι μου θα αφήσω, θέλω και να κατουρίσω. Κι ύστερα θα συνεχίσω. Βλέπω μια κοντή φουστίτσα, λες να είναι η κοκκίνος κουφίτσα. Τέτοια ώρα μες στο δάσος, μπα, σίγουρα θα κάνω λάθος. Μικρή μου κοπελίτσα, είσαι η κόκκινος κουφίτσα. Ω, τι κάνετε καλά? Όλα είναι μια χαρά. Εσύ λίγο πριν φτώσει, δεν φοβάσαι μήπως κάποιος έχει φτώσει? Καθώς μόνη περπατάς στη γιαγιά σου για να πας. Ναι, περίμενα να συναντήσω λίγο για να συζητήσω. Τον ωραίο κυνηγό, μα θα έχει πιάσει κανένα λόγο. Εγώ είμαι εδώ, για να μιλήσεις, εάν δεν έχεις αντιρρήσεις. Μα, πάντως σας ευχαριστώ, πρέπει τώρα να βιαστώ. Το καλάθι είναι βαρύ, μην είσαι τόσο σοβαρή. Δώσε μου να το κρατήσω, στην πόρτα της θα το αφήσω. Ναι, μου πόνισε το χέρι. Πάρτε το, κύριε Ελευθέρη. Ελπίζω μόνο να μην πεινάτε, τη γιαγιά μου το φαΐ να φάτε. Η αλήθεια είναι ότι πεινάω σαν λύκος. Στάσου εδώ που είναι ίσκιος. Μυρίζει όμορφα, σαν χαλούμι, ή μήπως είναι πατσάς κανά γαρδούμι. Δεν κρατάω τίποτα από αυτά, τα χοληστερινικά. Η γιαγιά προσέχει τη διατροφή της, άσε που δεν ακούει πια το άδεξι αυτή της. Έχει καταπέσει η καημένη, αχ, ποιος ξέρει τι μας περιμένει. Η μαμά μου λέει να την πάρουμε μαζί μας. Έτσι κι αλλιώς τι από το φαγί μας. Ένα κρεβάτι περισσεύει, ενώ μόνη στο δάσος κινδυνεύει. Αν πάθει κανένα κεφαλικό. Τουφ. Μην κακομελέτας καημένη, την έκανες ήδη πεθαμένη. Αυτή είναι η γυναίκα κουτσονάτη. Από υγεία είναι γεμάτη. Αλλά να είναι και μονάχη. Θα έχει καημό. Θα έχει. Δεν θα έχει. Μυρίζει ωραία το καλάθι σου, κόκκινο σκουφίτσα. Και εσύ είσαι όμορφη. Μια ωραία κουκλίτσα. Μην τρομάζεις. Δεν θα σε πειράξω. Κάπου αλλού θέλω να φτάσω. Γιαγιά σου είναι χρόνια μόνη. Η καημένη μαραζώνει. Εσύ χρειάζεται κάποιον για παρέα. Για να ζήσει πιο ωραία. Εγώ είμαι διατεθειμένος, από τα παιδιά μου παρατημένος. Αν θέλει να της συμπαρασταθώ, στα γυρατιά της θα σταθώ. Ω, τι ωραία ιδέα. Να ζήσει μαζί σας παρέα. Υπάρχει κάτι που δεν ξέρεις, μικρή μου. Η γιαγιά σου είναι αδερφή μου. Ώστε, είμαστε συγγενείς. Αυτό δεν μου το είπε κανείς. Ελάχιστοι γνωρίζουν την αλήθεια. Οι πιο πολλοί πιστεύουν στα παραμύθια. Είμαστε μια μάνας γένα. Στη φλέρα μας κυλά το ίδιο αίμα. Άστα όμως, ας μην τα συζητάμε. Στα περασμένα μην γυρνάμε. Το θέμα είναι να συμφιλειωθούμε. Στα γερατιά μας να τα βρούμε. Έχω κι εγώ προβλήματα πολλά. Πάσχω από αϊπνίες. Έχω πέτρες στα νεφρά. Πώς ζείτε με όλα αυτά? Έκανα λάθος για τροφή. Έπεινα, κάμισα πολύ. Έχω δε και μικρή. Όλοι. Αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Τραγικότερο. Γιατί μια μικρή χολή δεν είναι χρήσιμη πολύ. Πάμε όμως, μην αργούμε. Στη γιαγιά σου να το πούμε. Στάσου να τηλεφωνήσω. Τη μητέρα μου να πείσω. Εμένα δεν μου πέφτει λόγος. Θα φερόμουν αναλόγος. Αλλά τώρα είμαι αραβιασμένη. Από το πατρικό μου ξακομμένη. Μπα. Ώστε έχουμε χαρές και αυτό γλιτώσετε προχάς. Και ποιος είναι ο τυχερός? Είναι παιδί δικό μας ή αριστερός? Καλή είναι, καλή. Είναι πολύ, δεν είναι ένας. Ένας. Άλλαξαν τα πράγματα την εποχή σου. Τώρα για να είναι μόνο τρεις, κάνεις την προσευχή σου. Τόσο πολύ άλλαξαν όλα. Παλιά αν κάποια είχε τρεις, την έλεγαν Μαριόλα. Για δες καινούριες μόδες, έγιναν όλες τους Μαριόλες. Και ποια είναι τα παλικάρια που θα ανιδευθείς? Τα τρία γορουνάκια και ένας πραγματευτής. Σου εύχομαι να ζήσετε καλή μου. Πάρ' το καλάθι σου, δώσε χαιρετίσματα και στην αδερφή μου. Πάω στο σπίτι να ξαπλώσω, εγώ και άχυρο να ξεφορτώσω. Φεύγεται. Τι να πω της γιαγιάς μου? Ότι βιάζομαι. Και μην περιμένει, είσαι κατοικισιασμένη. Στο καλό.
Βλέπω από πέρα ένα βασκό.